Η σελήνη είναι απλώς ένας φυσικός δορυφόρος ή μήπως κάτι πολύ πιο περίεργο? Γιατί οι αρχαίοι Έλληνες πίστευαν ότι δεν ανήκει ούτε στη γη ούτε στον ουρανό? Πώς είναι δυνατόν οι αρχαίοι Αρκάδες να ισχυρίζονται πως οι πρόγονοί τους έζησαν στη γη πριν το φεγγάρι εμφανιστεί στον ορίζοντα? Σήμερα αφήνουμε πίσω μας τις απλές εξηγήσεις των σχολικών βιβλίων και θα βουτήξουμε στα έγκατα της γης για να βρούμε τα λείψανα της σελήνης, θα ακούσουμε τον ήχο της να αντυχεί σαν καμπάνα στις αποστολές της NASA και θα αναρωτηθούμε μαζί με τον Πλούταρχο. Είναι αυτός ο βράχος ένας ενδιάμεσος κόσμος ή μια τεχνητή ανομαλία που τοποθετήθηκε εκεί με μαθηματική ακρίβεια? Ετοιμαστείτε, γιατί μετά από αυτό το βίντεο δεν θα ξανακοιτάξετε ποτέ τον νυχτερινό ουρανό με τον ίδιο τρόπο. Γεια σου, είμαι η Μέρη Μάρκου, ενεργειακή θεραπεύτρια και ιδρύτρια της Ακαδημίας Κοσμοενεργειακής Θεραπευτικής. Καλώς ήλθες στην κοινότητα των ανθρώπων που ψάχνουν για προχωρημένες σκέψεις και γνώσεις. Στο κανάλι ανεβάζουμε 2 βίντεο την εβδομάδα. Ένα την Κυριακή και ένα την Πέμπτη. Μείνε συντονισμένος με εγγραφή και καμπανάκι για τις ειδοποιήσεις. Και αν εμφανιστεί στην οθόνη σου και ένα hype, δώσε μας και από αυτό. Η σελήνη κατά την επίσημη άποψη δεν γεννήθηκε μαζί με το ηλιακό μας σύστημα, αλλά μέσα από έναν πλανητικό εφιάλτη. Η σύγχρονη αστροφυσική συγκλίνει στη θεωρία της θείας ενός πρωτοπλανήτη που συγκρούστηκε με τη νεαρή Γη πριν από 4,5 δισεκατομμύρια χρόνια. Όμως εδώ ξεκινά το μυστήριο που θα εντριγκάρει κάθε σκεπτόμενο θεατή. Αν η σελήνη ήταν ένα ξένο σώμα, η χημική της υπογραφή θα έπρεπε να είναι διαφορετική από τη δική μας. Κι όμως, οι ισοτοπικές αναλύσεις δείχνουν ότι η Γη και η σελήνη είναι ισοτοπικά δίδυμες, τουλάχιστον στα μέρη που έχουμε μπορέσει να συλλέξουμε δείγματα εδάφους. Αυτό οδήγησε την επιστήμη σε ένα συγκλονιστικό συμπέρασμα. Η σύγκρουση ήταν τόσο βίαιη που τα 2 σώματα εξαερώθηκαν και ανεμίχθηκαν σε ένα κοινό νέφος πλάσματος, το οποίο ονομάζεται, μαντέψτε, με την ελληνική λέξη συναισθία. Αλλά ποιο είναι το πιο εντυπωσιακό? Ο πλανήτης Θεία, τι όνομα κι αυτό, δεν χάθηκε στο διάστημα. Πρόσφατες γεωφυσικές έρευνες αποκάλυψαν 2 τεράστιες πυκνές μάζες βαθιά μέσα στο μανδύα της Γης, γνωστές ως LLSVPS. Οι επιστήμονες πιστεύουν πλέον ότι αυτά είναι τα λείψανα του σώματος της Θείας που βυθίστηκαν μέσα στον πλανήτη μας. Με λίγα λόγια, η σελήνη είναι το κομμάτι της Θείας που εκτινάχθηκε στο διάστημα, ενώ η Γη είναι ο πλανήτης που κατάπιε την υπόλοιπη. Είμαστε κυριολεκτικά 2 σώματα που κάποτε ήταν ένα. Αυτή η θεωρία άρχισε να εξετάζεται το 1975 και μέχρι σήμερα οι έρευνες καλά κρατούν. Βλέπετε, ακόμη και αυτή η ανακάλυψη δεν φτάνει για να εξηγήσει την παράξενη αστρονομική συμπεριφορά της κίνησης της σελήνης σε σχέση με όλα τα υπόλοιπα ουράνια σώματα του ηλιακού μας συστήματος. Μείνε για να πάμε λίγο προς την αρχαιότητα. Ενώ η σύγχρονη επιστήμη μιλά για πετρώματα, ο αρχαίος ελληνικός στοχασμός έβλεπε κάτι πολύ πιο βαθύ. Ο Πλούταρχος, ένας από τους πιο μορφωμένους άνδρες της αρχαιότητας, στο έργο του περί του εμφαινομένου προσώπου το κύλο της σελήνης, υποστήριζε ότι η σελήνη είναι ένας ενδιάμεσος και μεθοριακός κόσμος. Αξίζει τον κόπο να αναζητήσετε το βιβλίο του Γιώργου Χαραλαμπίδη με αυτό τον τίτλο, γιατί θα σας αποκαλυφθούν πολλά. Συνεχίζω λέγοντας πως για εκείνους δεν ήταν απλώς βράχος, αλλά το σύνορο ανάμεσα στον κόσμο της φθοράς που είναι η Γη και στον κόσμο της αυθαρσίας, τον ουρανό. Αυτή η διπλή φύση της σελήνης επιβεβαιώνεται με έναν παράξενο τρόπο από τη σύγχρονη γεωλογία. Η σελήνη είναι ασύμετρη. Η πλευρά που βλέπουμε είναι γεμάτη σκοτεινές θάλασσες, παγωμένης λάβας, ενώ η αθέατη πλευρά είναι ένας τραχής ορεινός κόσμος χωρίς πεδιάδες. Για τους αρχαίους αυτή η διαφορά συμβόλιζε το πέρασμα των ψυχών.
Πίστευαν ότι η σελήνη ήταν ο τόπος όπου οι ψυχές καθαρίζονταν πριν την επόμενη φάση τους, συνδέοντας με αυτόν τον τρόπο τον δορυφόρο μας με τα ελευσίνια μυστήρια και τον κύκλο της Περσεφόνης, που δεν είναι απλώς μια ιστορία για τις εποχές, αλλά ένας αρχέτυπος κύκλος ζωής, θανάτου, καθόδου και επιστροφής. Γιατί όμως αυτή η ασυμμετρία? Η επιστήμη λέει ότι η Γη ήταν κάποτε τόσο καυτή που έψισε την πλευρά της σελήνης που έβλεπε προς τα εδώ, εμποδίζοντας τη δημιουργία παχύ φλοιού. Αλλά η σύμπτωση παραμένει. Ένας δορυφόρος που μας δείχνει πάντα το ίδιο πρόσωπο, κρύβοντας επιμελώς ένα διαφορετικό κόσμο στην πίσω πλευρά του. Είναι απλή γεωλογία ή ένας καθρέφτης που οι αρχαίοι είχαν μάθει να διαβάζουν καλύτερα από εμάς? Εδώ αφήνουμε την κλασική αφήγηση και μπαίνουμε στα ερωτήματα που καίνε. Η σελήνη έχει χαρακτηριστικά που δεν συναντώνται πουθενά αλλού. Το μέγεθός της, για παράδειγμα, είναι τόσο μεγάλο σε σχέση με τη Γη, που πολλοί αστρονόμοι τη θεωρούν μέρος ενός διπλού πλανητικού συστήματος και όχι έναν απλό δορυφόρο. Η διάμετρός της είναι περίπου το 1/4 της Γης. Η τροχιά της σελήνης είναι κεκλειμένη περίπου 5 μοίρες ως προς το επίπεδο της τροχιάς της Γης, κάτι που αποτρέπει να γίνονται οι εκλήψεις κάθε μήνα. Μια μαθηματική σύμπτωση που μοιάζει να είναι σχεδόν σχεδιασμένη. Επίσης, είναι νεκρή γεωλογικά. Δεν έχει τεκτονικές πλάκες, δεν έχει ενεργειακά ηφαίστεια και ασφαλώς δεν έχει ατμόσφαιρα ώστε να αλλοιώνεται το έδαφος της. Το αποτέλεσμα είναι να διατηρεί κρατήρες ηλικίας δισεκατομμυρίων ετών και αυτό να την καθιστά κάτι σαν αρχείο του πρώιμου ηλιακού μας συστήματος. Η σελήνη όμως έχει ακόμη ένα παράξενο: τις περιοχές με την υπερβολικά ισχυρή τοπική βαρύτητα. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να δημιουργούνται ανομαλίες στις τροχές των διαστημοπλοίων, παρακαλώ. Ίσως όμως το πιο ακαταλαβίστικο είναι ότι ο ρόλος της στο ηλιακό σύστημα είναι δυσανάλογα μεγάλος, διότι χωρίς τη σελήνη η κλίση του άξονα της Γης θα ήταν χαοτική. Το κλίμα μας θα άλλαζε ακραία και η εξέλιξη της ζωής μας θα ήταν, όπως καταλαβαίνετε, πολύ διαφορετική. Κανένα άλλο φεγγάρι δεν επηρεάζει τόσο βαθιά τον πλανήτη του. Η σελήνη είναι βαρυτικά κλειδωμένη με τη Γη, δηλαδή μας δείχνει πάντα την ίδια πλευρά. Η ισορροπία αυτή είναι εξαιρετικά σπάνια στο ηλιακό μας σύστημα, αλλά και εξαιρετικά ακριβής. Το γεγονός ότι οι θάλασσές της βρίσκονται σχεδόν μόνο στη μία πλευρά, σε τόσο μεγάλο βαθμό ασυμμετρίας, δείχνει ότι η σελήνη έχει ισχυρή ανομοιογενή εσωτερική δομή. Και σαν να μην φτάναν όλα αυτά, το μεγαλύτερο μυστήριο προέκυψε από τις ίδιες τις αποστολές Απόλλω. Όταν οι αστροναύτες έριξαν τη σεληνάκατο στην επιφάνεια για να τοποθετήσουν τους σεισμογράφους, συνέβη κάτι αδιανόητο. Η σελήνη κουδούνισε σαν καμπάνα και οι δονήσεις κράτησαν για πάνω από 3 ώρες. Αυτό οδήγησε κάποιους ερευνητές να αναρωτηθούν αν η σελήνη είναι κούφια ή αν έχει μία δομή που απλά δεν κατανοούμε. Υπάρχουν θεωρίες στον εναλλακτικό χώρο που μιλούν για τεχνητή παρέμβαση ή ακόμα και για αρχαίες βάσεις στην αθέατη πλευρά, που ξεκάθαρα ο σκοπός τους είναι ο έλεγχος των δονήσεων του νοητικού ηλεκτρομαγνητικού πεδίου της ανθρωπότητας και κατά συνέπεια του ίδιου του ανθρώπινου γένους. Αν και η επιστήμη ως επίσημη επιστήμη το απορρίπτει, η χαμηλή πυκνότητα της σελήνης και η περίεργη σεισμική της συμπεριφορά αφήνουν ένα κενό που η ανθρώπινη φαντασία σπέβδει να γεμίσει. Είναι η σελήνη ένας φυσικός δορυφόρος που έτυχε να είναι τέλειος ή είναι ένα τεχνητό αρχείο πληροφοριών? Ένας επιτηρητής που τοποθετήθηκε εκεί για να ρυθμίζει την παλήρια, το κλίμα και ίσως την ίδια την εξέλιξη της ανθρωπότητας. Ίσως η αλήθεια να βρίσκεται κάπου ανάμεσα στις πέτρες που έφερε ο Άρμστρονγκ και στους μύθους που έγραψε ο Πλούταρχος. Κλείνοντας, θέλω να σου πω πως ίσως το μεγαλύτερο μυστήριο της σελήνης να μην είναι η προέλευσή της ή η παράξενη γεωλογία της. Ίσως το πραγματικό μυστήριο να είναι η ίδια η σύνδεση που έχουμε μαζί της. Αυτό αποδεικνύεται από το γεγονός ότι από τον Πλούταρχο μέχρι και τη σύγχρονη αστροφυσική ο άνθρωπος δεν σταμάτησε ποτέ να την κοιτάζει
και να αναρωτιέται. Εσύ τι πιστεύεις? Είναι η σελήνη ένας σιωπηλός μάρτυρας του παρελθόντος μας ή ένας φρουρός που τοποθετήθηκε εκεί για να μας επιβλέπει? Γράψε μου στα σχόλια για να συνεχίσουμε ανταλλάσσοντας απόψεις σε αυτό το ταξίδι στην κοσμική μας γειτονιά. Αν πάλι αισθάνεσαι ότι για σένα έχει έρθει η ώρα να κάνεις σπουδές που αφορούν τις ενεργειακές θεραπείες αλλά και τη γνώση του αόρατου κόσμου, σε προσκαλώ να ρίξεις μία ματιά στον εκπαιδευτικό μας φορέα, στην Ακαδημία Κοσμοενεργειακής Θεραπευτικής. Εκεί μαθαίνουμε όχι απλώς τι είναι ενέργεια και πώς τη χειριζόμαστε θεραπευτικά, αλλά και το πώς λειτουργεί το λεπτοφυές ενεργειακό πεδίο του ανθρώπου αλλά και του σύμπαντος. Μαθαίνουμε να διαβάζουμε, να ευθυγραμμίζουμε και να προστατεύουμε όλο το ανθρώπινο πεδίο. Αν θέλεις να εκπαιδευτείς σοβαρά, με δομή και πραγματική γνώση ή να μετεκπαιδευτείς αν είσαι ήδη κάτοχος συχνοτήτων της κοσμοενεργειακής, σε περιμένω στην Ακαδημία. Αγαπημένες και αγαπημένοι συνοδοιπόροι σε αυτή την κοινότητα των ασυμβίβαστων ανθρώπων, θέλω να σας υπενθυμίσω να μας δώσετε ένα like, να κάνετε εγγραφή όσοι είστε καινούργοι και να μοιραστείτε οπωσδήποτε αυτό το συγκεκριμένο βίντεο με τους φίλους σας, γιατί το θεωρώ εκπαιδευτικά εξαιρετικά ενδιαφέρον. Και πριν κλείσουμε, να σου πω και αυτό. Στο κανάλι μας έχουμε 2 βίντεο την εβδομάδα. Κάθε Κυριακή μπαίνουμε στα πιο ανεξήγητα και κοσμικά θέματα, ενέργεια, θεραπείες, συχνότητες, το αόρατο και το σύμπαν. Και κάθε Πέμπτη συναντιόμαστε στην πιο γήινη πλευρά, ψυχολογία, συναισθήματα, προσωπική ανάπτυξη και εσωτερική εργασία. 2 κόσμοι, 1 αλήθεια. Η δική σου. Να προσέχεις τον εαυτό σου και μέχρι το επόμενο επεισόδιο, τι άλλο, υγεία και χαρά.